Καλησπέρα παιδιά, άλλο ένα βιντεάκι. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα απενεργοποιήσουμε την πίσω αεροτομή στα Audi TT ΜΚ2 και ΜΚ3, δηλαδή δεύτερης και τρίτης γενιάς, ώστε σε περίπτωση που βάλουμε έξτρα αεροτομή από πάνω να μην σηκώνεται αυτόματα η παλιά αεροτομή στα πολλά χιλιόμετρα. Θα χρησιμοποιήσουμε το εργαλειάκι το OBD11, ένα εργαλειάκι που υπάρχει, αυτό είναι και reader και writer, δηλαδή και μπορεί να διαβάσει και να γράψει στα αμάξι. Συνδέεται μέσω φύσας OBD στο αμάξι και με αυτό θα μπορέσουμε να περικοπήσουμε την πίσω αεροτομή. Υπάρχει ένα καλό και ένα κακό. Το καλό είναι ότι δεν ενεργοποιείται πλέον η πίσω αεροτομή σε πολλά χιλιόμετρα. Το κακό είναι ότι δεν ενεργοποιείται καθόλου, δηλαδή απενεργοποιείται και το κουμπί που υπάρχει μέσα στο αμάξι. Δηλαδή, αν το πατάει κάποιο, δεν θα κάνει τίποτα. Τώρα, αυτό να αναφέρω ότι είναι ξεκάθαρα με δικιά σας ευθύνη, καθώς από άλλες πηγές που έχω μου ανέφεραν ότι εφόσον το απενεργοποιήσεις την αεροτομή με το συγκεκριμένο τρόπο, ίσως να θέλει και ξεχωριστό προγραμματισμό η μονάδα των φρένων των ABS. Γιατί τα αμάξι στα πολλά χιλιόμετρα, εφόσον η αεροτομή είναι κατεβασμένη, συμπεριφέρεται με διαφορετικό τρόπο. Φυσικά έχουμε βάλει από πάνω την ORS αεροτομή, απλά η κωδικοποίηση στο ABS ίσως να είναι διαφορετική στα αμάξια με αεροτομή και χωρίς αεροτομή. Οπότε αυτό που θα σας δείξω είναι καθαρά με δικιά σας ευθύνη και εντός πίστας. Είμαστε παιδιά μέσα στο αμάξι. Να κλείσω την πόρτα. Είμαστε μέσα στο αμάξι από το δεύτερο κινητό. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς θα απενεργοποιήσουμε την πίσω αεροτομή, τον τρόπο που χρησιμοποιούν όλοι, για να μην σηκώνεται στα πολλά χιλιόμετρα. Και φυσικά δεν θα δουλεύει μετά πλέον το κουμπί για την αεροτομή πίσω. Λοιπόν, όπως είπα, θα χρειαστούμε το OBD11 και την εφαρμογή Pro το OBD11. Δηλαδή θέλουμε και μια Pro συνδρομή, η οποία καλό να την έχετε παιδιά, γιατί το OBD μπορεί να κάνει πάρα πολλά πραγματάκια. Θα σας δείξω, θα φτιάξουμε μια σειρά επεισοδίων με πάρα πολλά τροποποίησεις από το OBD11. Λοιπόν, ανοίγουμε την εφαρμογή. Έχουμε συνδέσει κάτω φυσικά τη φύση του OBD. Θα τη βγάλω να τη δείξω. Αυτό εσείς θα αγοράσετε μαζί με μια προσυνδρομή. Μόνο ο adapters έχει γύρω στα 50 ευρώ συγκεκριμένος. Ένας OBD adapters είναι και μπορείτε με λίγο παραπάνω λεφτά να πάρετε σε συνδυασμό με συνδρομή Pro, ώστε να έχετε και τις full, να μπορείτε να αξιοποιήσετε full την εφαρμογή. Λοιπόν, έχουμε συνδέσει το OBD και πάμε στην εφαρμογή. Ανοίγουμε την εφαρμογή OBD όπως σας έδειξα και πατάμε Connect. Θα πρέπει να συνδέσουμε πρέπει να ανοίξουμε τοποθεσία και Wi-Fi φυσικά και Bluetooth που λέω, συγγνώμη. Αποδοχή, βρίσκουμε το adapter, κάνει Connect, κάτω έχει μπλεδίσει κιόλας το ανταπτοράκι, είναι καλό σημάδι αυτό. Φυσικά σε περίπτωση που έχετε, πολύ σημαντικό παιδιά, έχετε iBoost ή iMeth, θα πρέπει να το κάνετε Canvas Disable. Θα σας δείξω τον τρόπο να κάνετε Canvas Disable. Σε περίπτωση που έχετε iBoost ή iMeth, πριν βάλετε μπρος, πριν πατήσετε δηλαδή να ενεργοποιηθεί το cadran, πατάτε την πλαϊνή και το μπροστινό κουμπάκι ταυτόχρονα και όπως ενεργοποιείτε το iBoost λέει Canvas Disabled, για να μπορεί να δώσει πρόσβαση στην εφαρμογή OBD. Σε περίπτωση που δεν απενεργοποιείτε το iBoost και το iMeth ή το αντίστοιχο boost controller που συνδέεται με την OBD, μετά δεν μπορεί να διαβάσει τον εγκέφαλο η εφαρμογή. Λοιπόν, έχουμε συνδεθεί εδώ που βλέπετε, παιδιά. Εντάξει, μόνο η προειδοποίηση που μου βγάζει, δεν έχω σφάλματα κτλ. Η μόνη προειδοποίηση που μου βγάζει είναι ότι η μπαταρία μου, εντάξει, έχω καιρό να το βάλω το αμάξι μπρος, ότι η μπαταρία μου εξαντλείται. Δεν είναι κόκκινο να πει ότι ξεφορτίζεται, απλά ότι δεν είναι full φορτισμένη. Δεν είναι απαραίτητο να κάνετε scan. Άμα πατήσετε scan θα διαβάσει όλους τους εγκεφάλους και θα σας βγάλει αν έχετε πιθανές βλάβες. Θα πάτε εδώ πέρα. Θα πάτε Central Electrics. Θα πάτε Adaptation και θα ψάξετε εδώ πάνω για spoiler. Λοιπόν, αυτό εδώ. Θα πατήσετε πάνω
και θα κάνετε. Εδώ εγώ το έχω ενεργοποιήσει ήδη. Εδώ δεν θα σας έχει το Not Install, θα σας έχει λογικά την τρίτη επιλογή, το 2, που λέει. Εντάξει, είναι γερμανικά τώρα, δεν μπορώ να το προφέρω, παιδιά. Λογικά θα είστε. Δεν θα σας έχει την πάνω επιλογή, θα σας έχει κλικάρει μία από τις υπόλοιπες. Θα πατήσετε την πάνω Not Installed, δηλαδή τα Macs να θεωρεί ότι δεν υπάρχει ερετομή. Θα πατήσετε OK και θα κάνετε long press, δηλαδή θα κλικάρετε για πολλή ώρα το πράσινο κουμπάκι το οποίο λέει, που δείχνει check. Λοιπόν, θα βάλετε, ζητάει κωδικό, θα πατήσετε πάνω στο κωδικό αυτόν για να τον περάσει. Είναι κωδικός ασφαλείας και θα πατήσετε OK. Λοιπόν, οι επιλογές πέρασαν. Αυτό φυσικά, παιδιά, εννοείται το κάνετε. Είναι ο τρόπος που δείχνουν και στο εξωτερικό μόνο αν έχετε βάλει άλλη ερτομή υπερυψωμένη τύπου RS στο αμάξι, έτσι. Απαγορεύεται βέβαια σε κάθε περίπτωση να απενεργοποιήσουμε την ηλεκτρονική αεροτομή χωρίς να έχει μπει άλλη από πάνω, γιατί το αμάξι θα αλλάξει τελείως αεροδυναμική. Όπως και να έχει, το κάνετε με δικιά σας ευθύνη. Εγώ απλά σας δείχνω τον τρόπο το οποίο κάνω και στο εξωτερικό, έτσι. Γιατί κάποιοι, επειδή το έχω ψάξει πολύ το θέμα και στο παλιό αμάξι και σε αυτό, κάποιοι λένε ότι μπορεί να χρειαστεί να γίνει και adaptation στη μονάδα ABS. Απλά στην πράξη, από όσο έχω ψάξει στα forums, κανείς δεν το κάνει αυτό. Όλοι μέσω VCDS ή μέσω OBD11 κάνουν τη διαδικασία που σας είπα. Τώρα πλέον θα δείτε ότι είτε πατάτε το κουμπάκι αυτό είτε όχι, η ερτομή πίσω δεν κάνει τίποτα. Είναι σαν να μην υπάρχει. Και θα μένει πάντα κλειστή. Φυσικά να σας πω ότι πριν το κάνετε αυτό θα την έχει κατεβασμένη ερτομή, έτσι. Μην την απενεργοποιήσετε στο πάνω σημείο, γιατί πιθανότατα μετά δεν μπορεί να κατέβει. Την κατεβάζετε πρώτα με το κουμπί και μετά πατάτε, όπως σας έδειξα εδώ πέρα, το Not Installed. Και μετά το check, το πράσινο. Λοιπόν, παιδάκια, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αυτό ήταν το βίντεο το πώς θα απενεργοποιήσετε την πίσω αεροτομή σε περίπτωση που έχετε βάλει αεροτομή τύπου RS. Αυτό είναι μια σειρά από βιντεάκια. Σε λιγάκι θα γυρίσω το επόμενο βιντεάκι. Αυτά. Λοιπόν, καλή συνέχεια.